Χτες στη Βουλή ο Πρωθυπουργός έδωσε ένα ρεσιτάλ αυταρχισμού και συκοφάντησης των εργατικών αγώνων. Μέσα σε όλα είπε ότι απαγορεύεται ουσιαστικά ο γιορτασμός του Πολυτεχνείου και η συμμετοχή στις εκδηλώσεις και στην πορεία του Πολυτεχνείου. Του δηλώνουμε πολύ ξεκάθαρα ότι και το δικό μας το σωματείο και όλα τα ταξικά σωματεία, το ΠΑΜΕ, θα βρίσκεται μπροστά στον αγώνα, γιατί Πολυτεχνείο σημαίνει αγώνας, σημαίνει διεκδίκηση, δεν είναι επέτειος. Δεν μπορεί να ταυτιστεί με την 28η Οκτώβρη και την 25η Μαρτίου, μας είπε. Είναι αγώνας και διεκδίκηση για τις συνδικαλιστικές ελευθερίες, για τις δημοκρατικές ελευθερίες των εργαζομένων. Είναι αγώνας και διεκδίκηση για να βροντοφωνάξουμε έξω το ΝΑΤΟ και οι αμερικανικές βάσεις, που ειδικά σήμερα πρέπει να διατρανωθεί περισσότερο από ποτέ. Είναι αγώνας και διεκδίκηση για την υγεία και την προστασία μέσα στους χώρους δουλειάς. Και η πορεία του Πολυτεχνείου δεν είναι υπαίτια για την πανδημία, ούτε για το lockdown. Αντίθετα, η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη είναι. Εμείς λοιπόν λέμε και καλούμε το λαό σε αυτήν ειδικά την πορεία του Πολυτεχνείου, τον γιορτασμό, τις εκδηλώσεις του Πολυτεχνείου, μαζικά να διατρανώσουν τη φωνή τους, για να φωνάξουμε έξω το ΝΑΤΟ, έξω οι βάσεις, προστασία της υγείας μας, μισθό και ζωή με αξιοπρέπεια.